Το θυμάστε ότι από Μάριο, ναι, από την Αθήνα μαζί με την ομάδα του Γιώργο Κοκόση, αλλά Γιώργο και εσύ μαζί μας εδώ. Είσαι καλά? Ναι. Σίγουρα. Γιώργο μου, τι μας έχετε ετοιμάσει? Αυτό που έχω ετοιμάσει με τον Μάριο είναι ένα τραγούδι που αγαπάει πάρα πολύ. Ο Μάριος μας είναι από μία άλλη χώρα, αλλά η ψυχή του είναι Έλληνας και αυτό που ζήτησε και αυτό που θέλει πάρα πολύ να χορέψει είναι «Εγώ είμαι Έλληνας». Εγώ είμαι Έλληνας, πάμε Γιώργο αριθμό 6. Πάνω
Ελλάδα μου που χρόνια τώρα τον δρόμο σ' άνοιξαν στην κάθε φορά. Μπράβο παιδιά, μπράβο, εξαιρετικό. Ελλάδα, συνεχίζουμε. Πάμε surprise στο επόμενο. Δεν γίνεται χωρίς αυτό το τραγούδι για την Ελλάδα. Πάμε Γιώργο. 7.